στενά, στενά, στενά. Σε μέτρια, κρατήσου, εδώ, μέτρια, κρατήσου μέσα. Πάω λίγο πιο σιγά Μέτρια δεξιά, να ρίξω τα φρένα. 20. Μέτρια αριστερή πλάς, αργείς, για μέτρια δεξιά πλάς. Μέτρια δεξιά πλάς και 100. Μου κάνουν κόλπα τα φρένα, Γιώργο. Τι κάνεις? Μου κάνουν κόλπα τα φρένα. Μέτρια δεξιά. Πάνω. Δεν σ' άκουσα. Τα φρένα μου κάνουν κόλπα, λέω. Εντάξει. Διαρκείας. Μέτρια αριστερή πλάς. Θάμνος. Μέτρια δεξιά πλάς. Σ' ανοιχτή αριστερή. Πηδάει λίγο. Flat crest στη μέση. Κατηφορίζει πατημένη δεξιά. Πάτα. 50. Ανοιχτή αριστερή. Πολύ μεγάλη διαρκείας over crest. Όλο. Πολύ μεγάλη διαρκείας. Κι άλλο. Flat crest. Πάμε και πατημένη δεξιά. Πάμε. Έχουμε φρένα, ρε. Δεν έχουμε. Όχι, άναψαν. Ωραία, κρύωσέ τα. Πάτας. Αυτό κάνω, γι' αυτό πάω σιγά. Πατημένη δεξιά. 100. Ωραία, μόνο του. Πατημένη αριστερή. Μεγάλης διαρκείας. Μεγάλης διαρκείας. Κρατήσου μέσα στην κορφή. Ανοιχτά και στην κορφή μέσα. Έτσι. 100. Over crest. Κράτα τα φρένα για μετά. Αυτό κάνω. Ναι. Κάνε τα αριστερά. Πατημένη δεξιά διαρκείας και κλείνει. Φρένα στη σικιά. Και 40 από αριστερά. Εδώ. Μέτρια δεξιά, πάμε κάτω. Πάμε μέσα. Αναπηδήσεις. Και ανοιχτή αριστερή. Πολύ μεγάλη διαρκεία, στρογγυλά. Άστα φρένο τώρα. Δεν θες φρένο. Πάμε. Κι άλλο. Κρέστα από αριστερά. Πάμε. Και ανοιχτή δεξιά. Άστα φρένα. Δεν θες φρένο. Εδώ. Κι άστο. Πάτα τώρα. Άστο φρένο. Τελείως. Πατημένες όλα. Πατημένες. Έτσι να σε χαρώ, ρε. Πατημένη αριστερή τετράκι. Πάμε πατημένη αριστερή. Τέλος. Κόψε τώρα. Τώρα βρες φρένα.